Έχω στα χέρια μου ένα παλιό χειροποίητο ψαλίδι. Είναι ένα εργαλείο που θα έφτιαχνε ένας σιδηρουργός. Θα προσπαθήσω να αντιγράψω αυτό το εργαλείο και να το καταγράψω. Για να το πετύχω αυτό, θα πρέπει να κάνω αντίστροφη μηχανική και να καταλάβω το πώς κατασκευάζεται ένα τέτοιο εργαλείο και ποιες είναι οι αρχές λειτουργίας του. Αρχικά αφαιρώ τον ήλο, το πυρτσίνι που συγκρατεί τα δύο στελέχη του ψαλιδιού. Παρατηρώ λοιπόν ότι τα δύο στελέχη του ψαλιδιού είναι ίδια μεταξύ τους. Η λαβή του ψαλιδιού είναι διαμορφωμένη με τράβηγμα του υλικού, δηλαδή η διατομή του υλικού ελαττώνεται κατά το μήκος του. Γυρνώντας το προς την εξωτερική πλευρά, δημιουργεί μια θηλιά η οποία παγιδεύει το δάχτυλό μας και κάνει εφικτή τη λειτουργία του. Στη συνέχεια υπάρχει ένας λαιμός που διαχωρίζει την λαβή του ψαλιδιού από τη λεπίδα και στη λεπίδα βλέπουμε ότι υπάρχει τρύπα η οποία περνάει το πυρτσίνι και εγκλωβίζει τα δύο στελέχη μεταξύ τους, δημιουργώντας μια άρθρωση. Στη λεπίδα του ψαλιδιού υπάρχει μια κυρτότητα, η οποία είναι αντίστοιχη εσωτερικά και εξωτερικά. Αυτή η κυρτότητα πιστεύω ότι παίζει δύο ρόλους. Ο ένας ρόλος είναι ότι αφαιρώντας το υλικό από τη μέση της λεπίδας, κατά τη λειτουργία του ψαλιδιού, το μόνο σημείο επαφής των δύο λεπιδών είναι το σημείο κόψης και όχι οποιοδήποτε άλλο σημείο. Και ο άλλος ρόλος είναι ότι δημιουργώντας αυτή την κυρτότητα, πετυχαίνουμε μεγαλύτερη αντοχή στην κάμψη της λεπίδας. Βλέπουμε ότι η λεπίδα είναι διαμορφωμένη κατά αυτόν τον τρόπο, δηλαδή η διατομή της ελαττώνεται και δημιουργεί ένα αιχμηρό άκρο. Παρατηρούμε ότι ο σιδηρουργός έχει χρησιμοποιήσει ντιλίμα σε κάποια σημεία, όπως είναι αυτό, αυτό και αυτό. Αυτό έχει κάνει για πολλούς λόγους. Ένας λόγος είναι ο αισθητικός. Δηλαδή, όταν το ψαλίδι είναι στην κλειστή θέση, να είναι ομοιόμορφες οι δύο αυτές πλευρές. Είναι λειτουργικός. Αφαιρώντας από εδώ υλικό, διαβεβαιώνει ότι κατά τη λειτουργία του ψαλιδιού δεν θα βρίσκουν τα δύο στελέχη μεταξύ τους σε αυτό το σημείο. Και επίσης, εδώ πέρα έχει χρησιμοποιήσει τη λίμα για να δημιουργήσει την κόψη του ψαλιδιού. Για να φτιάξουμε ένα σωστό εργαλείο, πρέπει να κατανοήσουμε και την αρχή λειτουργίας του. Το ψαλίδι κόβει εφαρμόζοντας δύο διατμητικές δυνάμεις πάνω στο υλικό που κατεργαζόμαστε. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι αυτό εδώ πέρα είναι το χαρτί που θέλουμε να κόψουμε ή οποιοδήποτε άλλο υλικό, έρχεται η μία σιαγώνα από τη μία πλευρά του υλικού και η άλλη σιαγώνα από την άλλη μεριά του υλικού και απέναντι από την άλλη σιαγώνα και εφαρμόζοντας δύο αντίθετες δυνάμεις, κόβουμε το υλικό σε αυτό το σημείο. Καταλαβαίνουμε ότι αν οι δύο σιαγώνες δεν είναι απέναντι μεταξύ τους, αλλά έχουν μία απόσταση, δηλαδή αν η μία σιαγώνα είναι σε εκείνο το σημείο και η άλλη σιαγώνα είναι σε αυτό το σημείο, δηλαδή απέχουν μεταξύ τους, τότε εφαρμόζοντας αυτές τις δύο δυνάμεις, το υλικό δεν θα κοπεί, αλλά θα παραμορφωθεί, δηλαδή θα πάρει μια τέτοια μορφή. Αυτό σημαίνει ότι το ψαλίδι μας δεν κόβει, αλλά μασάει το υλικό. Για να βεβαιωθούμε ότι οι δύο λεπίδες του ψαλιδιού θα είναι πάντα η μία απέναντι από την άλλη, δημιουργεί ο σιδηρουργός μία κυρτότητα προς το εσωτερικό του ψαλιδιού. Αυτό σημαίνει ότι όταν οι δύο λεπίδες έρθουν η μία απέναντι από την άλλη, βλέπουμε ότι θα έχουν πάντα κόντρα η μία στην άλλη. Δηλαδή, όταν θα λειτουργεί το ψαλίδι, το σημείο επαφής των δύο λεπιδών θα είναι πάντα και το σημείο κοπής. Το σημείο κοπής βρίσκεται εδώ και αυτό είναι το υπόλοιπο της λεπίδας, το οποίο είναι στον αέρα. Και αυτό δημιουργεί μια κόντρα λεπίδα με λεπίδα για να έχουμε πάντα τη σωστή θέση στην κόψη. Προφανώς και δεν γνωρίζω από τι χάλιβα είναι κατασκευασμένο αυτό το ψαλίδι και δεν θέλω να κάνω κάποιο καταστροφικό έλεγχο για να δω. Εικάζω ότι μπορεί να είναι κατασκευασμένο από ένα χάλιβα σε 60. Εγώ θα προσπαθήσω να κατασκευάσω ένα τέτοιο ψαλίδι από ελαττήριο αμορτισέρ αυτοκινήτου, το οποίο το έχω ξαναδουλέψει και ξέρω πώς γίνεται η βαφή και η επαναφορά του.